Όχι, αυτό ναι, αλλά λέω από τη συνέντευξη που μας πήρανε από το Άστρα TV. Αυτό πρέπει να το Είπα σε πόσα άτομα. Ναι. Ωραία, πες από... Τώρα πού μείναμε. Συνέχισε. Είπαμε αυτό. Μείναμε, βασικά, Νονά, να σου πω πριν που εσύ έλειπες. Εδώ σε αυτό το χώρο που καθόμαστε, μας πήραν συνέντευξη το Άστρα TV. Λέγε εσύ, προχώρησε. Δεν τη βλέπω, φωτίζει το λαμπάκι από πίσω και δεν καταλαβαίνω τι κάνει. Σε λέει ναι, κουράει και φαίνεται. Γιατί τραβάει συγχρόνως. Εντάξει, τώρα ναι. Τέλος πάντων. Χέιτι, εσύ είπες για τους πίνακες. Ναι, είπα το δικό μου κομμάτι, συνέχισες. Εδώ είναι κάποια μπουζάκια δικά μου πάλι. Θα έρθετε να δείτε ή θα κάτσετε από εκεί. Καλά, το βλέπουμε. Πολύ ωραία φαίνεται. Καλά. Το οποίο είναι βαφή με το γράμμα έτσι love, μόνο τη λέξη love στο χέρι, με κρυσταλλάκια και με τσόχα ραμμένη πάνω στην μπλούζα. Εδώ είναι μια άλλη μπλούζα η οποία είναι με τεχνική tie-and-dye, αυτό το ξαβαμένο που φαίνεται. Και το τσιγκελάκι, μάλινες κλωστές στο χέρι λουλούδι και μάλινες κλωστές ραμμένες πάνω στην μπλούζα, το patchwork που λέμε. Η τεχνική patchwork. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία άλλη μπλούζα δικιά μου, μαύρη, σε μαύρο χρώμα. Εδώ έχω βάλει και το μονόγραμμά μου και έχω ένα μεγάλο φόρεμα σχεδιάσει και έχω ράψει πάλι με τη τεχνική patchwork ένα ύφασμα που το έχω φέρει από την Ολλανδία αυτό και είναι έτσι στράση με πασμί, με χάντρες, όχι χάντρες, πουλιες, ναι. Έτσι στράση ύφασμα τέλος πάντων. Και είναι ραμμένο πάνω στην μπλούζα. Και συνεχίζουμε από εκεί, περνάμε προσεκτικά, πατάμε πρώτα στα λομπάκια. Και ελάτε μπορώ να δείτε. Δύο άλλες μπλούζες μου μακριμάνικοι εδώ. Εμπνεύστηκα το Apple. Με πιάσει το χρώμα του είναι έτσι, μου θυμίζει το πράσινο μήλο. Και κρυσταλλάκια εδώ διάφορα, τσόχα ραμμένη με το σχήμα του μήλου και καρδιά το οποίο είναι ακατέργαστο μαλλί, φτιαγμένο και μεταραμένο πάνω στην τσόχα και στο μπλουζάκι. Δηλαδή αυτό είναι τσόχα, ενώ αυτό το πλάχουμε είπαμε έτσι, είναι ακατέργαστο μαλλί. Εδώ μία άλλη μπλούζα σε small νούμερο, αυτό είναι large, αυτό είναι small, έχω διάφορα μεγέθη. Κοντομάνικο βαβολίκρα κόκκινη, εμπνεύστηκα εδώ σαν αερόστατο που είναι, μια καρδιά από ακατέργαστο μαλλί με διάφορα σχέδια που φαίνονται από κοντά πολύ ωραία. Και ραμμένο πάνω στην μπλούζα, όπως επίσης και η μάλινη κλωστή, τελειώνοντας πάλι εδώ με ένα κομμάτι ακατέργαστο μαλλί, τεχνική patchwork. Από εδώ έχουμε τη Σχέιντι, πού είσαι? Εδώ είμαι. Στο τοίχο είναι ένας τρίπτυχος. Βέβαια τώρα ο γαλερίστας μας έκανε το στήσιμο και εγώ θα ήθελα να είναι κοντά. Αλλά είχε τα έτοιμα γραφιά εκεί και τα έβαλε. Όχι μόνο αυτό, πιστεύει ότι άλλο στήσιμο έχουμε σε ένα μαγαζί λιανικής, αλλιώς θα στήσεις τα ρούχα και αλλιώς σε μια έκθεση στείνονται μπερδεμένα και με άλλη μορφή. Σε μια έκθεση. Και τα έστησε έτσι, όπως τα βλέπετε, τα έμπλεξε. Τεχνική είναι πάλι γεραμική και με κλωστές. Το ονομάζω χιονοθύελα. Έχει κίνηση του χιονιού. Από εκεί ξεκινάει, πάει έτσι είναι και καταλήγει εδώ. αλλά τελικά μάλλον τα πουλάω και ξεχωριστά αν κάποιος θέλει. Αλλά συνήθως τα τρίπτυχα έχω δει σε πολλά γραφεία σε γιατρούς ή δικηγόρους. Έχουν 2-3 πίνακες το ένα δίπλα στο άλλο. Δηλαδή έτσι ξεκίνησε η εμπνευστική η Χέιντι. Αλλά λέει μπορεί να πουληθεί και χωριστά. Αυτό είναι πυλός εδώ όπως βλέπετε. Έτσι είναι η Χέιντι. Ναι, και είναι βαμμένο από πάνω. Και εδώ έχει αφήσει τρύπες και έχει περάσει μάλινες κλωστές, συνέζες και διάφορες άλλες. Αυτό εγώ έβλεπα που τα έκανε και είναι πάρα πολύ δουλειά. Πολλή δουλειά. Τα μαρτάκια εκεί, Υπομονή, δουλειά, θέλει τεχνικές διάφορες, ώρες πολλές. Το μήλο το δαγκαμένο. Λοιπόν, εδώ διάμεσα είναι δύο πασμίνες δικές μου. Δικά σου. Ναι, στο στήσιμο τα βάζω, είπαμε μπερδεμένο ο Σέργιος, έτσι. Αναλόγως πώς του έρχονται και πώς ταιριάζει. Λοιπόν, είναι πασμίνα το ύφασμα, έτσι λέγεται. Καλό ύφασμα πασμίνα. Είναι αυτό όλο. Όχι, άλλο είναι αυτό, άλλο είναι εκείνο. Λοιπόν, και αυτό έχει μια τσόχα, ένα μήλο που βγαίνει το βιολογικό το σκουλικάκι το μέσα. Αυτά που δεν ραντίζονται. Βιολογικό μήλο δηλαδή. Εδώ είπαμε ότι εγώ παίζω. Στάρκερ είναι.
Ναι, είπαμε ότι εγώ παίζω και κάνω και τα χπίνη, τα παιχνιδιάρικα. Όπως κάνω. Αυτό ήθελα να το ρωτήσω, μια που είπαμε για φαΐ. Ο τάρανδος έχει καλό κρέας? Σαν μοσχάρι είναι? Σαν ελάφι? Όχι, ναι, ελάφι. Δεν έχει λίπος. Είναι σκληρό κρέσο. Σκληρό γιατί να Είναι σκληρό κρέσο. Το αλμυρίζουν κάπως και μετά το τηγανίζουν, το κάνουν κάτι. τηγάνι, Ναι. Για να έχει λίγο λίπος, επειδή δεν έχει λίπος το αλμύριο. Είναι ξερό κρέας. Εσύ δεν έχει να πιαστείς από πουθενά. Μαύρο. Λοιπόν, εδώ τελειώνει η έκθεση, η ξενάγηση μάλλον, στην έκθεση. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Περνάμε Εδώ. έτσι το κάτω. Βιβί, έλα εδώ που σε θέλω λίγο. Όχι, όχι. Να πάρω το λεωφορείο μου πάει κατευθείαν. Βιβί, ανανάψου. Όχι, παίρνω το λεωφορείο και οδηγώ στον δρόμο που μου άρεσε. Όχι, αφού εξυπηρετηθήκατε. Ορίστε, ναι. Ναι, παιδί μου. Ναι, μισό λεπτό. Κάνε. Μπορεί, δεν θυμάμαι, θα έχω τελειώσει. Αν ήταν νεράκι, θέλετε να σας δώσω. Όχι, το πλήρωσε το νερό. Όχι, το πλήρωσε. Εγώ όχι, δεν θέλω άλλο. Απλώς ήταν να πλήρωσες και τη σχέση του νερό. Πόσο θέλει την μέρα? Όσο είναι έξω, 51 ευρώ. Θέλετε άλλο νερό? Μην αφήνετε τίποτα. Δεν ξέρω, ό,τι και να δω. Σας παρακαλώ τώρα για δυο... Όχι, όχι. Σας παρακαλώ τώρα, μην με παίρνεις. Θα τα κανονίσει η κοπέλα, το ζάει. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ελπίζω αυτό το θέμα που μου έχει υγείας να περάσει. Με είπε στο τηλέφωνο. Περαστικό, μην είναι κάτι μόνιμο. Δώσε του χαιρετίσματα. Και θα εμείς θα ξανάρθουμε για αύριο, είμαστε κάθε μέρα. Αύριο πιστεύω ότι το απόγευμα, αν μπορέσετε. Πρωί το απόγευμα ερχόμαστε. Α, ωραία. Πρωί αύριο. Δεν ξέρω, Αλλά είναι παιδιά εδώ που λέμε. σε ρωτήσω αν είναι Χέιδη, αύριο το πρωί, λέει η κυρία, να βάλει τηλέφωνο το σέλι, δεν ξέρει αν είναι ανοιχτά. Ωραία, θα του ενημερώσω και εγώ το σέλι. Είναι ένα νησί για κοπέλα, νερό, δεν ξέρω.